Οριζόντια μείωση της τάξης του 8% σε όλους τους συντελεστές των Δημοτικών Τελών για το 2021 προτείνει προς το Δημοτικό Συμβούλιο Ηρακλείου η παράταξη Ενεργοί Πολίτες, σημειώνοντας ότι η μείωση είναι εφικτή και ότι δεν θα επηρεάσει τον ανταποδοτικό σχεδιασμό του Δήμου. Το λιγότερο μπορεί να δείξει μια δημοτική αρχή απέναντι σε μια οικονομία η οποία βρίσκεται σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Και δεν είναι ένα ποσό το οποίο δημιουργεί πρόβλημα στην οικονομική κατάσταση του Δήμου. Γενικά, να ακούει και μια πρόταση μα δεν έχει σκεφτεί, όχι να την υλοποιήσει, να τη σκεφτεί, να συζητήσει, να ζητήσει διευκρινήσει. Μα βλέπετε και παντού, και στα οικονομικά και στα έργα και στον πολιτισμό, και το ό,τι δεν είναι δικό του και δεν έχει βγει από τα σπλάχνα του, απορρίπτεται. Στη διάρκεια συνεδρίασης της Οικονομικής Επιτροπής, ο Ηλίας Λιγερός αναφέρθηκε στις ιδιαίτερες συνθήκες που διαμορφώθηκαν εξαιτίας της πανδημίας του κορονοϊού, στην ανεργία και στην υποπασχόληση, συνθήκες που διαμορφώνουν ένα δυσίωνο σκηνικό για την κοινωνία και την οικονομία, τονίζοντας ότι θα πρέπει να κυριαρχήσει η αντίληψη της συνδρομής και όχι η λογική της έσπραξης. Νομίζω ότι μια τέτοια συζήτηση πρέπει να πάρει υπόψη την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η οικονομία και η κοινωνία. Η ανεργία έχει μεγαλώσει. Οι δουλειές είναι αβέβαιες, οι επιχειρήσεις έχουν πολύ μεγάλο οικονομικό πρόβλημα και φαίνεται κάθε μέρα διαμαρτυρίες. Η πρόταση της Δημοτικής Αρχής ήταν να παραμείνουν στα περσινά επίπεδα. Κατά πλειοψηφία, η Οικονομική Επιτροπή απέρριψε την επίμαχη πρόταση από τους ενεργούς πολίτες για μειώσεις στους συντελεστές των Δημοτικών Τελών για το 2021, την ώρα μάλιστα που τα οικονομικά στοιχεία της εισήγησης της Δημοτικής Αρχής δείχνουν μεταξύ άλλων ότι υπάρχει χρηματικό υπόλοιπο άνω των 5 εκατομμυρίων ευρώ από τα προηγούμενα χρόνια και ότι θα συνεισφέρουν με 1,5 εκατομμύριο ευρώ στα έσοδα των ανταποδοτικών τελών τα επιπλέον 900.000 τετραγωνικά μέτρα που δηλώθηκαν από τους δημότες. Το ποσό που προβλέπεται να μειωθούν τα έσοδα είναι 900.000 και αυτό το ποσό μπορεί να απορροφηθεί πάρα πολύ εύκολα τόσο από την επιχορήγηση που έτσι αλλιώς πήραν οι δημοτικές αρχές και ο δικός μας ο Δήμος για την αγορά απορριμματοφόρων περίπου 1%, αλλά και από τη μείωση μια συναισθαλμένη μείωση των δαπανών στην κατηγορία των ανταποδοτικών.